Σήμερα είχαμε πάρα πολλούς δυνατούς σεισμούς από το πρωί. Τα ήδη επιβαρημένα κτίρια, όπως καταλαβαίνετε, έχουν πρόβλημα πλέον. Είχαμε νέες ζημιές, νέα κτίρια που έπεφταν, κάποιοι τείχοι, οροφές, μπαλκόνια. Υπάρχει, είναι, η κατάσταση είναι εδώ πέρα. Είναι αρκετά δύσκολη. Και έτσι, για άλλη μια φορά, κυρία Αντιδήμαρχε, ερχόμαστε σε αυτό το οποίο λέτε από την πρώτη στιγμή, ότι επειδή δεν ξέρουμε τι ακριβώς γίνεται και ποια θα είναι η ένταση αυτής της μετασεισμικής δραστηριότητας, ότι καλό θα είναι ο κάθε κάτοικος της περιοχής να αποφεύγει να κάνει αυτή την ώρα έλεγχο στο σπίτι του ή να επισκέπτεται να μπαίνει στο σπίτι του, γιατί δεν ξέρουμε τι μπορεί να προκύψει. Κοιτάξτε, αυτό που θέλω να πω και θέλω να το ακούσουν και οι δημότες μας που ενδεχομένως θα σας ακούνε. Αυτό που θέλω να πω ως ανακοίνωση είναι το εξής. Αυτή τη στιγμή κλιμάκια από μηχανικούς στα χωριά, Σαμπά, Ραψανό, Πατσίδερο, Βόνη, Αρκαλοχώρη, πάνε να κάνουν μια πρώτη εκτίμηση για την εικόνα που έχουμε στις κατοικίες. Παρακαλούνται λοιπόν οι δημότες που αφορούν στις περιοχές αυτές να μείνουν σε ασφαλή σημεία στα χωριά τους και να περιμένουν τα κλιμάκια τους από τους μηχανικούς. Μιλάτε για κλιμάκια τα οποία έχουν έρθει με εντολή του Υπουργού Υποδομών Μεταφορών από την Αθήνα. Ναι, με εντολή του Υπουργού. Ο Υπουργός είναι σήμερα εδώ, συσκέπτονται αυτή την ώρα στο επιχειρησιακό κέντρο και τα κλιμάκια ήδη έχουν βγει στα σημεία που σας προανέφερα πριν. Για τον Υπουργό Πολιτικής Προστασίας μιλάτε, έτσι? Ναι. Ότι βρίσκεται από χθες εδώ, μάλιστα. Ναι, από χθες είναι εδώ, ναι. Υπάρχει λοιπόν μια συνεχής ροή των πραγμάτων προκειμένου να γίνει ο έλεγχος. Υπάρχουν επίσης αρκετές υπηρεσίες οι οποίες δεν λειτουργούν ως γίνεται σωστά. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι επικοινωνούν μαζί μας, λένε κάποια τηλέφωνα δεν λειτουργούν, μα είναι φυσικό από τη στιγμή που οι άνθρωποι βρίσκονται φυσικό, έξω. Μα είναι φυσικό, όπως καταλαβαίνετε εδώ πέρα. Υπάρχει μια κατάσταση τώρα, ο κόσμος έχει πάθει πανικού, είναι φυσικό. Το Δημαρχείο έχει υποστεί ζημιές. Είναι εκτός λειτουργίας τώρα. Mm-hmm. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, εντάξει, τα πράγματα δεν είναι ομαλά για να μπορούμε να... Έτσι, τα πράγματα είναι δύσκολα, αλλά ξεκίνησαν, όπως λέτε, και οι πρώτοι έλεγχοι από τους μηχανικούς του Υπουργείου. Θα ελεγχτούν τα κτίρια, τα σχολεία μας, τα οποία έχουν πάρα πολύ μεγάλες ζημιές. Ναι. Όλα τα σχολεία θα ελεγχτούν και ήδη έχει ξεκινήσει με εντολή του Υπουργού, του Περιφερειάρχη, του Δημάρχου, όλα τα κλιμάκια είναι εδώ και έχουν ήδη ξεκινήσει την εκτίμηση των ζημιών. Μάλιστα. Υπάρχει ενδεχόμενο. Εγώ βρίσκομαι τώρα στο χώρο του καταβλισμού. Έχουμε στήσει 50 σκηνές, χωρητικότητας 450 ατόμων. Έχουμε κόσμο εδώ. Φροντίζουμε για τη σύντησή τους. Έχουμε στήσει καταβλισμού σε πάρα πολλά χωριά του πρώην Δήμου Αρκαλοχωρίου, για τους οποίους επίσης φροντίζουμε τη σύντησή τους. Είναι άνθρωποι σε κάθε χωριό ηλικιωμένοι. 70-80 σε κάθε χωριό, οι οποίοι δεν μπορούν καν να μπουν στα σπίτια τους. Καταλαβαίνετε ότι μέχρι να ολοκληρωθεί ο έλεγχος όλων αυτών, θα έχουμε πρόβλημα. Κυρία Δρομουντάνη, να ρωτήσω το εξής. Από νωρίς το πρωί ακούγαμε από το Δήμαρχο εδώ στη συχνότητα του 984 ότι αυτό το οποίο επιδιώκεται σήμερα είναι να βρεθεί μία λύση σε ό,τι έχει να κάνει με τη φιλοξενία των ανθρώπων σε κανονικά δωμάτια, σε δομές. Καθώς οι σκηνές, εντάξει, ήταν η πρώτη, αν θέλετε, έκτακτη σκέψη, λύση. Έχει προχωρήσει το πράγμα? Ναι, προχωράμε. Ήδη αυτή τη στιγμή προχωράμε στην καταγραφή όλων των δημοτών που επιθυμούν να μεταβούν στους χώρους. Γιατί όπως καταλαβαίνετε έχουμε και εκείνους οι οποίοι αρνούνται να φύγουν μακριά από τα σπίτια τους. Μάλιστα. Και επίσης υπάρχει ενδιαφέρον δημοτών οι οποίοι επιθυμούν να μεταβούν σε ασφαλείς χώρους. Δεν έχω πλήρη εικόνα τώρα, διότι οι μετακινήσεις αυτές είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουν ήδη από το μεσημέρι και μετά. Α, μάλιστα. Επίσης να πούμε ότι υπάρχει και ένα κέντρο υγείας το οποίο στήθηκε μέσα σε σκηνή του στρατού έξω από το κέντρο υγείας Αρκαλοχωρίου, για να το ξέρουν οι δημότες της περιοχής. Ναι, προκειμένου να καλύπτονται πιθανόν κάποιες ανάγκες που προκύπτουν, έτσι. Ναι, και εδώ στο εκθεσιακό που όπου υπάρχει ο καταβλισμός υπάρχει κινητή μονάδα για εξυπηρέτηση άμεσης ανάγκης.